Νέα Υόρκη. Ο θείος Φλορένς. Γεια! Ο Βίπο και οι φίλοι του έφτασαν στη Νέα Υόρκη. Νέα Υόρκη. Καλώς ήρθατε στο νησί του Μανχάταν, στη Νέα Υόρκη. Αν και τώρα είμαστε στο νησί της Ελευθερίας, στην κορυφή του αγάλματος της Ελευθερίας. Είναι πολύ μεγάλο άγαλμα. Κοιτάξτε αυτή την απίστευτη θέα. Είναι εντυπωσιακή. Ελάτε, θα πάμε στην πόλη. Μιαου! Ο δρόμος μόλις φταρνίστηκε. Δεν είναι φτάρνισμα, Μπέτι. Είναι ατμοί που προέρχονται από τον υπόγειο σιδηρόδρομο από κάτω μας. Αλήθεια? Υπάρχει τρένο από κάτω μας? Έλα να δεις. Τι ενδιαφέρον μέρος. Έλα τώρα, Τζένι. Θα βρούμε το θείο Φλόρενς και θα μας βοηθήσει σίγουρα. Ω, Τζίμι, βοήθεια! Είναι μία από εκείνες τις γάτες. Δεν είμαι μία από εκείνες τις γάτες. Είμαι μία και μοναδική. Το όνομά μου είναι Βίπο, το επτάμενο σκυλί. Και από εδώ είναι ο Χένρι και η Μπέτι, οι φίλοι μου. Φαίνεται να χαθήκατε. Πράγματι, μόλις ήρθαμε από τον υπόγειο σταθμό του Μπρούκλιν και ψάχνουμε το θείο μας για να μας βοηθήσει σε ένα μεγάλο πρόβλημα. Μια συμμορία από κακά δέσποτα γατιά ήρθε στη γειτονιά μας και τρομάζουν όλα τα σκιουράκια. Κοιτάξτε. Πολύ άσκημη και τρομακτική γάτα. Αυτός είναι ο αρχηγός τους. Τι μπορεί να κάνει ο θείος σας για να βοηθήσει? Ο θείος Φλόρενς είναι ένας πολύ έξυπνος, χαρισματικός σκιούρος. Αυθεντίες μεταμφιέσεις. Μόνο εκείνος μπορεί να βρει μια λύση σε αυτό το πρόβλημα. Λοιπόν, πού μένει? Κανονικά πρέπει να μένει μέσα σε εκείνη την τρύπα. Αλλά χτυπήσαμε και... Ει! Γάτε! Τι θέλεις, Κιούρε? Θείε Φλόρενς, αυτή είναι μία από τις μεταφιέσεις σου. Νικρή, δεν είμαι εγώ τρελός ο θείος σου. Μάλλον θα μιλάς για τον τύπο που ζούσε εδώ πριν από πολλά χρόνια. Νομίζω ότι μετακόμισε κάπου κοντά στο Empire State. Δεν είμαι σίγουρος. Και τώρα, αν δεν σε πειράζει, έχω να προλάβω έναν αγώνα baseball. Θα σας βοηθήσουμε να βρείτε το θείο σας. Ανεβείτε. Wow! Είσαι στα αλήθεια υπτάμενο σκυλί. Είσαι έτοιμος? Είμαστε γάτοι. Τους κάνουμε όλους να φοβούνται. Μας αρέσουν τα τραγούδια hip hop. Και επίσης μας αρέσει πολύ να... Μας αρέσει να... πηγαίνουμε σε μουσεία. Να διαβάζουμε πολλά βιβλία και... Ναι. Με συγχωρείτε, κύριε Ποντικέ. Μήπως τυχαίνει να ξέρετε που θα βρούμε το Φλόρενς, το γέρο σκιούρο? Το Φλόρενς, περίεργος τύπος, είναι ηθοποιός σε ένα θέατρο του Broadway. Άκουσα ότι σκοπεύει να ανεβάσει ένα θεατρικό του Άμλετ, στο οποίο θα παίζει όλους τους ρόλους. Βρίσκεται στην οδό Broadway 52. Θα το βρείτε. Σας ευχαριστούμε, κύριε Ποντικέ. Γεια σας. Ουάου, πάντα ήθελα να γίνω ηθοποιός. Κοίτα, είναι σχεδόν όμορφη σαν εμένα. Έλα, Μπέτι, πάμε. Πρέπει να βρούμε το θείο Φλόρενς. Λέτε να είναι εδώ. Μα ποιος χτυπάει την πόρτα μου? Με λένε Βίπο. Γυρεύουμε κάποιον κύριο Φλόρενς. Λοιπόν, τον βρήκατε. Εγώ είμαι ο διάσημος Φλόρενς, ο οποίος μπορεί να είναι ο οποιοσδήποτε και όλοι να θέλουν να γίνουν αυτός. Μα εσύ είσαι μαϊμού. Ναι. Σταθείτε ένα λεπτό. Αυτό ήταν για ένα σημαντικό πρωταγωνιστικό ρόλο σε ένα θεατρικό. Ελάτε. Θεία Φλόρενς! Γεια σας, παιδιά. Μου αρέσουν τα αυτιά σου. Μιαου, τώρα υπάρχουν δύο Βίπο. Δύο Βίπο, αλλά μόνο ένας Φλόρενς αυθεντία στις μεταμφιέσεις. Λοιπόν, παιδιά, έστειλα το γράμμα που μου έστειλε η μητέρα σας, η αγαπημένη μου αδελφή. Χρειάζεστε τη βοήθειά μου. Με συγχωρείτε, κύριε Φλόρενς. Μπορείτε να βγάλετε το κοστούμι μου? Νιώθω πάρα πολύ περίεργα όταν σας βλέπω να μιλάτε με άλλη φωνή.
Λοιπόν, έχουμε πρόβλημα με τις γάτες στο Μπρούκλιν, έτσι? Έχουμε. Λοιπόν, κατά πρώτον, φίλοι μου, πρέπει να βρούμε κάτι να φάμε. Λοιπόν, πεινάω. Τι λέτε για μερικά hot dog? Πάμε! Τι φαγητό είναι αυτό? Αχ, Μπέτι, το hot dog είναι λουκάνικο σε ψωμάκι. Ελάτε, παιδιά, πάμε! Θα τον πιάσουμε αυτόν. Απ' τη γειτονιά. Και κανείς δεν μας σταματά. Απ' το να κάνουμε κακά πράγματα. Όπως μας αρέσει να κάνουμε... Ξέχνα το. Ξέρετε, λατρεύω αυτά τα hot dog. Θα πάρω μερικά ακόμα για επιδόρπιο. Ναι, είναι πράγματι. Γάτες, γάτες, πρέπει να γυρίσετε πίσω. Δεν φέρονται έτσι οι γάτες. Τους χάσαμε. Θείε Φλόρες, τι θα κάνουμε τώρα? Ξέρετε που κρύβονται αυτές οι κακές γάτες? Ναι, στο Μπρούκλιν, κοντά στη γέφυρα. Νομίζω πως έχω ένα σχέδιο. Ελάτε. Πρώτα πρέπει να περάσουμε από το βεστιάριο. Ο θείος τη γλίτωσε. Αλλά νηψιός είναι στο κλουβί. Δεν κάνει ρήμα αυτό. Για βρες εσύ μια λέξη που να κάνει ρήμα με το γλίτωσε. Για να δω. Γλίτωσε. Σταματήστε την κασέτα. Μπα, δεν κάνει ρήμα. Γλίτωσε. Σταματήστε. Το εννοώ. Σταματήστε. Λοιπόν, πού είναι το αγόρι που απαγάγατε σήμερα το απόγευμα? Τι έπαθε η φωνή σου, αφεντικό? Ένα μικρό κρυωματάκι. Λοιπόν, για πείτε μου, πού είναι το αγόρι? Εκεί μέσα είναι. Στο κλουβί. Δώσ' μου τα κλειδιά. Τι με κοιτάτε έτσι? Αφεντικό, μα πώς? Αφού μόλις μπήκες εκεί. Ησυχία. Τι είναι αυτό? Ποιος είσαι εσύ? Ποιος είναι αυτός ο απατεώνας? Άσε τα ψόφια, ψεφταρά. Πώς τολμάς να μιλάς έτσι στον αρχηγό της συμμορίας των γάτων? Εγώ είμαι ο αρχηγός συμμορίας των γάτων. Α, ωραία. Μου κρατάς λιγάκι αυτό, σε παρακαλώ. Λοιπόν, είσαι σίγουρος πως είσαι ο αρχηγός των γάτων? Ναι. Πιάστε τον αυτόν τον απατεώνα! Βίπο! Πέτα! Πέτα μακριά! Ανόητες γάτες! Γρήγορα! Κυνηγήστε τους! Πέτε πιο ψηλά. Δεν μπορώ. Αυτά τα σύρματα μπλοκάρουν το δρόμο μας. Γρήγορα! Σταματήστε εδώ! Κρυφτείτε εδώ! Πανέξυπνο. Μα πού εξαφανίστηκαν τώρα? Πάμε. Δεν είναι εδώ. Τι ήταν αυτό? Αχα! Κοιτάξτε τι βρήκαμε. Λοιπόν, αρκετά. Δεν είστε εσείς αληθινά γατιά αφού φέρεστε έτσι. Οι γάτες είναι ευγενικά ζώα που πρέπει να σκέφτονται μόνο την ομορφιά και την τεμπελιά. Όχι τη βία και την τρομοκρατία. Στην άκρη, γατούλα. Δεν θέλω να σου κάνω κακό. Τους φίλους σου κυνηγάω. Α, ναι. Τότε, κύριε, πρέπει να το ξεχάσεις αυτό. Γιατί δεν πρόκειται να τους αγγίξεις. Αχ, όχι, καημένες. Αχ, κρατηθείτε. Ορίστε λοιπόν. Εγώ... Μας σώσατε τη ζωή. Δεν ξέρουμε πώς να σας ευχαριστήσουμε. Εμείς σταθείτε. Ξέρω.
Σας ευχαριστούμε. Θα συνεχίσουμε να λέμε τραγούδια hip-hop. Θα σας αφήσουμε να φύγετε. Γιατί τις ζωές μας σας χρωστάμε. Ανεπιστρεπτή. Ήταν πολύ όμορφο. Μόλις μου ήρθε στο μυαλό μια απίθανη ιδέα. Να ανεβάσουμε ένα θεατρικό musical με hip-hop μουσική. Θα γίνει μεγάλη επιτυχία. Αλήθεια? Και εσύ, άσχημε φίλε μου, θα διευθύνεις το show. Ένα musical, δεν είναι κακή ιδέα. Με τον Φλόρεν σε μένα κοντά σας. Έχετε την επιτυχία στο τσεπάκι σας. Με συγχωρείτε, αλλά τώρα πρέπει να φύγουμε. Είναι ώρα να συνεχίσουμε την εξερεύνησή μας στον κόσμο. Σε ευχαριστώ, Βίπο, για τη βοήθειά σου. Παρακαλώ, ελάτε. Η βία δεν βοηθά σε τίποτα. Όλοι έχουν κάποιο ταλέντο, απλώς πρέπει να ξέρουν πώς να το χρησιμοποιούν καλύτερα. Τα λέμε, παιδιά. Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Βίβιαν Βαλσάμι, Δημήτρης Φούτσης, Θέμης Ψυχογιός, Σπύρος Πιντήλας. Σκηνοθετική επιμέλεια Θέμης Ψυχογιός. Ηχοληψία Άγγελος Διανός. Μίξη ήχου Μάνος Εργαζάκης. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο της οπτικοακουστικής.